Γεια σε όλους! Είστε έτοιμοι για περιπέτεια? Σήμερα θα μάθουμε σε έναν μικρούλι υπολογιστή, το Microbit μας, να παίζει μαζί μας ένα πασίγνωστο παιχνίδι, το πέτρα ψαλίδι χαρτί. Πάμε να ξεκινήσουμε! Λοιπόν, η μεγάλη ερώτηση είναι πώς γίνεται να προγραμματίσουμε το Microbit για να παίξει ένα παιχνίδι μαζί μας. Πώς θα του δώσουμε δηλαδή τις σωστές οδηγίες για να σκέφτεται και να γίνει ένας καλός αντίπαλος. Για να το ανακαλύψουμε. Για να τα καταφέρουμε θα χτίσουμε τον κώδικα μας βήμα-βήμα. Πρώτα θα δούμε πώς ξυπνάει το παιχνίδι. Μετά θα μπούμε στο μυστικό του πώς κάνει μια τυχαία επιλογή. Θα δούμε πώς τη θυμάται, πώς αποφασίζει τι θα μας δείξει. Και στο τέλος θα ενώσουμε όλα τα κομμάτια. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με το πρώτο βήμα. Πώς θα πούμε στο Microbit, «Hey, ώρα να παίξεις». Χρειαζόμαστε ένα σήμα, ένα σύνθημα. Και αυτό το σύνθημα θα είναι κάτι που θα κάνουμε εμείς με τα χέρια μας. Και να το, θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το ειδικό μπλοκ εντολών, το στοκούνημα. Έτσι, κάθε φορά που το κουνάμε, μπαμ, καταλαβαίνει ότι ο γύρος ξεκίνησε και πρέπει να κάνει την κίνησή του. Εντάξει, ξέρουμε πώς να ξεκινήσουμε το παιχνίδι. Τώρα όμως ερχόμαστε στο ζουμί της υπόθεσης. Εμείς όταν παίζουμε σκεφτόμαστε πέτρα, όχι, χαρτί. Ένας υπολογιστής όμως πώς επιλέγει, πώς κάνει μια τυχαία κίνηση. Λοιπόν, είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα για έναν άνθρωπο και για ένα Microbit. Εμείς χρησιμοποιούμε τη σκέψη μας, το ένστικτο μας, είμαστε απρόβλεπτοι. Το Microbit, από την άλλη, δεν μπορεί απλά να σκεφτεί. Χρειάζεται μια πολύ συγκεκριμένη, ξεκάθαρη εντολή. Ακολουθεί πιστά τους κανόνες που του δίνουμε. Και πώς του δίνουμε αυτή την εντολή? Με αυτό εδώ το μαγικό μπλοκάκι, τυχαία επιλογή 1 έως 3. Στην ουσία, λέμε στο Microbit, κοίτα, όταν σε κουνήσω, απλά διάλεξε έναν αριθμό. Μπορεί να είναι το 1, μπορεί το 2, μπορεί και το 3. Και μετά εμείς αποφασίζουμε τι σημαίνει κάθε αριθμός. Το 1 είναι η πέτρα, το 2 το ψαλίδι και το 3 το χαρτί. Απλό, σωστά? Ωραία, τέλεια. Το Microbit κουνιέται, διαλέγει έναν αριθμό, ας πούμε ότι διάλεξε το 2. Αλλά πού τον βάζει αυτόν τον αριθμό, πώς τον θυμάται, ώστε μετά να μας δείξει την εικόνα του ψαλιδιού? Χρειάζεται ένα μέρος για να τον αποθηκεύσει. Και γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε κάτι που έχουμε ξαναδεί. Μια μεταβλητή. Θυμάστε που τις χρησιμοποιούσαμε σαν κουμπάρα για να αποθηκεύουμε πόντους? Λοιπόν, αυτή τη φορά θα τη χρησιμοποιήσουμε λίγο διαφορετικά. Ας τη φανταστούμε όχι σαν κουμπάρα, αλλά σαν ένα μικρό κουτάκι μνήμης. Θα φτιάξουμε λοιπόν μια δική μας μεταβλητή και θα την ονομάσουμε εικόνα. Αυτή η μεταβλητή, η εικόνα, είναι στην κυριολεξία ένα κουτάκι μέσα στη μνήμη του Microbit. Η μοναδική του δουλειά είναι να κρατάει μέσα του τον τυχαίο αριθμό, το 1, το 2 ή το 3 που διάλεξε το Microbit. Απλά τον φυλάει εκεί και περιμένει. Και τώρα ερχόμαστε στο πιο ωραίο σημείο. Έχουμε έναν αριθμό κρυμμένο στο κουτάκι της μνήμης. Πώς θα πούμε στο Microbit να μετατρέψει αυτόν τον αριθμό σε εικόνα? Πώς θα κάνουμε τη σύνδεση δηλαδή ανάμεσα στον αριθμό 1 και την εικόνα της πέτρας? Είναι η ώρα των αποφάσεων. Το Microbit πρέπει να γίνει detective. Πρέπει να ρίξει μια ματιά μέσα στο κουτί της μνήμης του, μέσα στη μεταβλητή εικόνα, να δει ποιος αριθμός είναι γραμμένος εκεί και μετά, ανάλογα με τον αριθμό, να αποφασίσει τι θα κάνει. Και αυτό το κάνουμε με ένα πανίσχυρο εργαλείο, τη δομή «εάν, τότε, αλλιώς». Είναι σαν ένας διάλογος που κάνει το Microbit με τον εαυτό του. Πρώτα ρωτάει, εάν ο αριθμός μέσα στο κουτί εικόνα είναι ίσος με 1, τότε θα δείξω την πέτρα. Απλό. Τι γίνεται όμως αν δεν είναι 1? Πάει στην επόμενη ερώτηση. Αλλιώς, εάν ο αριθμός είναι το 2, τότε θα δείξω το ψαλίδι. Και τέλος, αν δεν είναι ούτε 1 ούτε 2, ποια είναι η μόνη επιλογή που απομένει? Πρέπει να είναι το 3. Έτσι, στο τέλος απλά λέμε, αλλιώς, δείξε το χαρτί. Ελέγχει όλες τις περιπτώσεις. Λοιπόν, μαζέψαμε όλα μας τα κομμάτια. Το κούνημα, τον τυχαίο αριθμό, τη μεταβλητή και τη λογική του εάν, τότε, αλλιώς. Τώρα, ας τα συνδέσουμε όλα μαζί για να δούμε πώς φαίνεται ολόκληρος ο κώδικας. Είναι σαν να φτιάχνουμε μια κατασκευή. Ορίστε λοιπόν, ολόκληρη η συνταγή για το παιχνίδι μας. Όλα ξεκινούν στο κούνημα. Το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να ορίσει τη μεταβλητή εικόνα σε έναν τυχαίο αριθμό. Και αμέσως μετά αρχίζει τον έλεγχο. Εάν η εικόνα είναι 1, δείχνει πέτρα. Αλλιώς εάν είναι 2, δείχνει ψαλίδι. Αλλιώς δείχνει χαρτί. Βλέπετε, είναι μια τέλεια λογική σειρά. Και αυτό ήταν. Τώρα όλοι έχουν στα χέρια τους τα εργαλεία, όλα τα μυστικά, για να γίνουν πραγματικοί δημιουργοί παιχνιδιών και να φτιάξουν αυτό το απίθανο παιχνίδι. Λοιπόν, ώρα να πιάσουμε το φύλλο εργασίας.
Αυτό θα είναι ο οδηγός. Είναι η στιγμή να ανοίξουμε το Make Code, να βάλουμε όλα αυτά τα blocks στη σειρά και να δώσουμε ζωή στο microbit. Και πριν τελειώσουμε, μια μικρή πρόκληση για τη φαντασία. Αφού φτιαχτεί το παιχνίδι, τι άλλο θα μπορούσε να γίνει? Πώς θα γινόταν ακόμα πιο διασκεδαστικό? Μήπως θα μπορούσε να βράζει έναν ήχο όταν διαλέγει? Ή να δείχνει μια μικρή κινούμενη εικόνα? Οι ιδέες είναι ατελείωτες.